τελείωνε όλη νύχτα μόνη μου. Ρε Γιώργο, είμαι στο μήνα μου. Αν συνέβαινε κάτι, τι θα γινότανε. Αφού σου λέω δεν έβγαινε το ρηφάκι, ρε. Βάγγες! Ήρθα! Πάμε να τσαβάρουμε! Χοροπήδα μόνος σου. Τι γίνεται, ρε παιδιά? Γιατί το διαλύουμε, ρε, παίχτηκε κάτι? Συγγνώμη ένα λεπτό, ρε μάγκες. Έχουμε πρόβα, το κερατό μου ή δεν έχουμε? Που να σου κάνουνε πρόβα 4. Εσύ τους φουσκώνεις τα μυαλά. Εξαιτίας σου είναι σε αυτά τα χάλια. Γιώργο, δεν πάμε να βγάλεις το σκουλαρίκι. Φέρουλα και χαλάρωσε λίγο, ρε παιδί μου. Είσαι και στα ενδιαφέρουσα τώρα, μην έχουμε άλλα. Μάικ, πλάκα μας κάνεις, ρε. Όλη νύχτα κάναμε πρόβα. Κάνανε, τα κορόιδα. Αλλά εσύ ποιος ξέρει που κοπροσκύλιαζες. Λοιπόν, τελειώσατε. Ξεχάστε το συγκρότημα και τις αηδίες. Τι λέει γυναίκα, ρε παιδιά. Σε 2 μέρες, ρε, υπογράφουμε συμβόλαιο με εκείνη τη γνωστή μου που τα έλεγε το κομμενάκι το πάνεκο. Άσε, Μάικ. Και 6 μήνες πριν, σε 2 μέρες τα υπογράφαμε. Ρε, εσύ, Σε 2 μέρες θα μας καλούσε πρωινάδικο η άλλη γνωστή σου. Σε 2 μέρες η άλλη γνωστή σου θα μας έκλεινε συναυλία. Ρε φίλε, μήπως κάθε 2 μέρες πηδάς λάθος γνωστές. Πηδάει κιόλα. Να μου χαθείς. Ο Γιώργος μου είναι οικογενειάρχης άνθρωπος. Μη σε ξαναδώ μαζί του, θα σου κόψω τα πόδια. Δεκάρι μας τη χάρη μου, Ρικιός, έχεις και άποψη. Γεια σου, Μανούλα μου. Τι σου μανούλα μου, ένα λεπτό, ρε, και σταθείτε. Πού πάτε, ρε? Στον Ταλάρα. Σε 2 μέρες, ρε, υπογράφουμε, ρε. Ρε! Δεν φταίει κανείς άλλος.